Γεια σας από το MyPhone, είμαι ο Μπίμπον. Μπροστά μου έχω το Nokia 808. Λίγα χαρακτηριστικά του έχουν γίνει γνωστά. Αυτό που έχει μετράει όμως αυτή τη συσκευή είναι η κάμερά του. Είναι στα 41 MP. Δεν γνωρίζουμε ακόμα την τεχνολογία του φακού. Είναι ωστόσο του κατασκευαστή Carl Zeiss. Βλέπετε εδώ πέρα και το διπλό LED flash στο πάνω μέρος της. Έχει οθόνη AMOLED Clear Black Display. Έχει λειτουργικό Symbian Belle. Το βλέπετε εδώ πέρα λοιπόν, σαν όλα τα κινητά Symbian που έχετε γνωρίσει. Έχει και μερικές ιδιαίτερες λειτουργίες που αφορούν στην κάμερα, τις οποίες θα τη δούμε τώρα. Από εδώ ενεργοποιείται λοιπόν η κάμερα. Βλέπετε εδώ λοιπόν, μπορείς με ένα δάχτυλο να κάνεις zoom σε μια συγκεκριμένη περιοχή. Όπως εδώ, ή να πειράξεις τις ρυθμίσεις. Εδώ έχουμε βάλει full αυτόματο, υπάρχουν scenes. Βλέπετε εδώ πέρα, μπορεί να διαλέξετε κάτι άλλο. Υπάρχει και το Creative Mode, το οποίο επιτρέπει να έχουμε κάποιες άλλες ρυθμίσεις, οι οποίες φυσικά δεν έχουμε ξαναδεί σε κινητό. Βλέπετε ρύθμιση για saturation, contrast, sharpness, πάρα πολλές ρυθμίσεις πραγματικά για να παίξει κάποιος για όσο θέλει με την κάμερα. Να πούμε ότι η συσκευή αυτή θα κυκλοφορήσει στις αρχές του Q2 σε τιμή 450 ευρώ προφόρων. Αυτά από το MyPhone.